Γεια σας. Θα κάνω ένα interview στο φίλο μου. Άμα λέει μαλακίες, μην το πιστεύετε, θα λέει μαλακίες. Ρε, έλα λίγο. Έλα. Ρε μαλάκα, να σε ρωτήσω κάτι. Για πες. Στο σχολείο πώς ήσουνα την πρώτη μέρα, μαλάκα? Τι να σου πω. Δεν θυμάμαι τίποτα. Ήμουν μητσής. Τι εννοείς μητσής? Μικρός. Πόσο μικρό, μαλάκα, 2 χρόνια έχεις? Τι 2 χρόνια ρε μάλακα. Πόσα? Από την πρώτη δημοτικού εννοείς? Όχι ρε, γυμνασίου βλάκα. Α, πρώτη γυμνασίου. Ναι, Ένα ρε. χρόνο. Το ίδιο είναι. Ένιωθα μικρός μπροστά στους άλλους. Τι να σου πω. Με κορυδεύαν κάποιοι. Αλλά εντάξει. Μη κουνιέσαι σαν παρδαλή κατσίκα, κάτσε καλά. Κάτσε. Καμιά γκομενίτσα. Γκομενίτσα. Όχι. Έχω, αλλά χωρίσαμε. Πότε ρε μαλάκα? Εδώ και 2 μήνες. Χιλόπιτα από αυτινά. Όχι, χιλόπατα από μένα. Ναι. Πρώτη γυμνασίου είχες καμιά? Ναι, 2. Για πες ονοματάκι. Δεν λέω Επίθετο. τίποτα. Ωραίες. Μια χαρά. Κολάρα. Μια χαρά. Ούμπαλα. Μια χαρά. Μια χαρά. Μια χαρά. Αλήθεια. Ναι. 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 Εντάξει. Τι άλλο? Τίποτα. Γιατί ρε μαλάκα? Μη κουνιέσαι ρε μαλάκα, μη κουνιέσαι. Δεν μπορώ. Τι άλλο να σου πω εγώ σένα. Μη κουνιέσαι. Ήθελα να σου πω τι. Τι? Να φτάσει τόσο μεγάλο ποδοσφαιριστή σαν εμένα. Πρέπει να έχεις προσπάθεια και υπομονή μέχρι να μάθεις διάφορα μαλακίες. Για παράδειγμα, αυτός δεν είναι reporter. Φέρε εδώ την κάμερα πούστη. Φέρε εδώ.